Η Μαρία είναι γνωστή για αυτό το πράγμα. Το πινελίκι. Τώρα μεταξύ θα γράψει το βίντεο. Αυτό θα παίξει cyclist το βράδυ, δεν υπάρχει περίπτωση, εννοείται. Αυτό το βιντεάκι το συγκεκριμένο. Έπρεπε να σταθείς εκεί πέρα που θα κατεβαίνει, ότι δείχνει κιόλας. Γι' αυτό στάθηκα εδώ πέρα, αλλά... Θα κατέβετε καμιά ώρα. Θα κατέβετε καμιά ώρα. Είμαστε. Και πώς κατέβω τώρα. Αυτή η λειτουργία Vox εντωμεταξύ που αυτό πιάνει τη φωνή κατευθείαν ήταν ό,τι έπρεπε τώρα να έχεις παρέα τη Μαρία σου αυτό. Λειτουργήσε σωστά. Δεν το συζητώ, δεν το συζητώ. Του έχει τελειώσει την μπαταρία, ξέρω εγώ, δεν έχει βάλει γλώσσα μέσα. Και μου κατευθύνει και στο παντελάσι. Ό,τι πείτε, ό,τι πείτε θα χρησιμοποιηθεί εναντίον σας. Μαμά μου! Γιώργο, είσαι σίγουρος ότι μπορείς? Με έπιασε ένα νευρικό γέλιο, μιλάμε στροφή που έφυγα. Δεν χρειάζεται να μας τα πεις, τα γράψαμε όλα. Τρελό γέλιο, τρελό γέλιο. Μαρία, έχεις υπόψη αυτό το κόκκινο φωτάκι μήπως?